για να ηρεμήσουμε και να έτσι ταξιδέψουμε ωραία, όπως λέω εγώ, θα πάμε με την καλύτερη θαλαμιγό. Ξέρεις, δεν ξέρω αν έχει σχέση. Τι Περσεφόνη. Να πούμε ότι η κυρία Έστερ Μίτσι είναι πολλά χρόνια σε αυτό το επάγγελμα. Είναι γυναίκα, την εμπιστεύονται κρίση από όλο τον κόσμο. Ο Σπύρος Σιγούρος, ήθελα κι εγώ να είμαι μαζί με την Έστερ, αλλά δεν τα κατάφερα. Ως Κρίσος ο Σπύρος, τον είπα. Και του πάει, να ξέρεις. Στο ντεκ με το σακάκι, το ανέμελο μαλλί, πλούσιο βέβαια, μαλλί. η Έστερ είναι μια πολύ έτσι, σημαντική γυναίκα, εξέχουσα προσωπικότητα και νομίζω ότι ξέρει πολύ καλά από δύσκολα και από εύκολα ταξίδια ζωής. Παρακαλώ. Είναι σαν να γεννήθηκα στη θάλασσα. Οπότε δεν με τράβηξε κάτι σε αυτήν. Είναι σαν να έχω βγει από τη θάλασσα. Η Εστέρ Μίτσι έχει από το 2007 τη δική της εταιρεία Yachting Lifestyle, προσφέροντας υψηλού επίπεδου υπηρεσίες για ονειρεμένες διακοπές. Μία βόλτα με σκάφος στα ανοιχτά της θάλασσας με την έμπειρη επιχειρηματία έφτανε για να πάρουμε μια καλή γεύση από τις διακοπές πολυτελείας που μπορεί να εξασφαλίσει στους VIP πελάτες της. Εστήρα, ασχολείσαι επαγγελματικά με τον Yachting Lifestyle πάρα πολλά χρόνια. Τι ακριβώς κάνεις? Είμαι σε αυτό το χώρο στα super yachts, όπως λέμε, από το 2002. Διεθνώς, παγκοσμίως. Ξεκίνησα την δική μου εταιρεία το 2007 με 8. Πριν από αυτό ήμουν στους ιδιοκτήτες δύο πάρα πολύ μεγάλων mega yachts, όπως λέμε εμείς, μιας πολύ γνωστής οικογένειας σκαφών. Μετά από αυτό ξεκίνησα την Sea Pearls Yachting Lifestyle, η οποία συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Τι ακριβώς κάνεις, τι υπηρεσίες προσφέρεις? Προσφέρουμε λοιπόν ό,τι πιο πολυτελές υπάρχει αυτή τη στιγμή που μπορεί κάποιος να προσφέρει στον χώρο των διακοπών και υπηρεσιών, και είναι ναυλώσεις πολυτελών θαλαμιγών. Οι ναυλώσεις σημαίνει δηλαδή ιδιωτικές κρουαζιέρες, όπου προσφέρουν 5 με 7 αστέρων υπηρεσίες με full πληρώματα, με ό,τι μπορεί να σκεφτεί κάποιος, είτε είναι ένας πολυεκατομμυρίουχος, δισεκατομμυρίουχος. Μπορεί να είναι στην Ελλάδα θαλαμιγή από 25 περίπου μέτρα μέχρι 140 μέτρα και 150 κάποιες φορές μπορεί. Και στην Ελλάδα που έχουμε καταπληκτικά σκάφη, καταπληκτικές θαλαμιγούς με πολύ καλά πληρώματα. Θέλω να σε ρωτήσω για τους VIP πελάτες σου, γιατί φαντάζομαι ότι είναι αρκετοί και τα μάτια σου έχουν δει πολλά. Δεν ξέρω, επειδή υπάρχει και όλη αυτή η εμπιστευτικότητα και η χεμήθεια, αν θα μπορούσε να μας αναφέρεις κάποιους από αυτούς ή, εν πάση περιπτώσει, τι είναι το πιο ασυνήθιστο που σου έχουν ζητήσει? Ναι. Όντως, το κομμάτι της εμπιστευτικότητας, όπως το λέμε confidentiality εμείς, είναι κάτι που με δεσμεύει πολύ αυστηρός για να μιλήσω με ονόματα, αλλά θα μπορούσα όμως να πω ότι είναι από πρίγκιπες που κυβερνούν χώρες μέχρι ολιγάρχες από πολλές ξένες χώρες και άνθρωποι από το Hollywood, οι οποίοι, ξέρεις, άλλο να εκτεθούν μόνοι τους και άλλο να αναφέρω εγώ ονόματα. Απαιτητικοί. Πολύ απαιτητικοί κάποιοι. Συζητάμε τώρα για ποσά που μπορεί να ξεκινούν το λιγότερο περίπου 40.000 την εβδομάδα ευρώ και να καταλήγουν μέχρι να φτάνουν και σε κάποια εκατομμύρια την εβδομάδα ευρώ. Καταλαβαίνεις ότι οι απαιτήσεις είναι τεράστιες. Είναι πέραν του ακόμα και να πας σε ένα 5-αστερο ξενοδοχείο. Το δίκτυο παροχών υπηρεσιών που προσφέρεις είναι μόνο πάνω στο σκάφος? Όχι βεβαίως. Από τη στιγμή που ο πελάτης θα πατήσει το πόδι του στο επιθυμητό αεροδρόμιο, είτε αυτό είναι της Αθήνας, είτε είναι κάποιο άλλο νησιού, μιας άλλης χώρας, από εκείνη τη στιγμή είναι στην αγκαλιά μας. Από τη λιμουζίνα, αναλόγως φυσικά και πόσοι είναι, τι είναι, μέχρι τη στιγμή που θα φτάσουν, που θα βγουν, ένα ολόκληρο πρόγραμμα φτιάχνεται από πίσω. Εμείς έχουμε ένα σύστημα ολόκληρο που μαθαίνουμε τα πάντα για τον πελάτη μας και τους καλεσμένους του, τόσα πολλά στοιχεία που ίσως
πολλές φορές οι ίδιες τους οι οικογένειες δεν ξέρουν. Μπορείς να μου αναφέρεις κάποια παραδείγματα υπηρεσιών εκτός σκάφους που παρέχεις? Βεβαίως. Μπορεί να θέλουν να πάνε σε κάποια μαγαζιά, να κάνουν τις αγορές τους ή να πάνε να φάνε στα καλύτερα εστιατόρια. Εμείς φροντίζουμε όλα να είναι έτοιμα. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που ζητούν είναι η πιθανότητα να χρειαστούν ελικόπτερο, ιδιωτικό, VIP δηλαδή. Το οποίο σε κάποιες θαλαμιγούς προσγειώνεται και μέσα. Σε κάποιες λοιπόν, ναι, μπορεί να ακουμπήσει, να αφήσει πελάτες, επιβάτες και να φύγει, και σε κάποιες άλλες μπορεί να ακουμπήσει και να μείνει. Μπορεί επίσης να ζητήσει μια σαμπάνια ή ένα κρασί που να κοστίζει, τι να σας πω, μέχρι και 7.000 ευρώ το μπουκάλι. Μάλιστα. Μπορεί να συμβεί. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να γίνει μια ειδική αποστολή, μπορεί να γίνει και μια εισαγωγή από το εξωτερικό για να μπορέσει ο πελάτης μας να έχει αυτό που θέλει. Να ικανοποιηθεί. Ακριβώς. Για εμένα δεν υπάρχει η λέξη όχι. Ή δεν μπορώ ή δεν μπορούμε, δεν μπορώ, δεν είναι δυνατόν, εάν πρωτίστως δεν το κοιτάξουμε. Αυτή λοιπόν η κατηγορία ανθρώπων που μπορεί να έχει αυτές τις διακοπές, πού σε βρίσκει? Μπορούν να μας βρούνε μέσω email, μέσω τηλεφώνου, στο Instagram που έχουμε μια πολύ ωραία σελίδα. Αχ, τι ωραία, ταξιδέψαμε κι εμείς λιγάκι. Ήρθε το αεράκι, το χλιδάτο. Και μας φύσηξε. Χλίδα, πας λένε ελικόπτερο. Πάει με ελικόπτερο. Σπύρου του πάει πολύ. Αλλά δεν τον είδαμε και με τα λευκά. Ο Σπύρος είναι γεννημένος νομίζω γι' αυτό. Νομίζω, ναι, είναι γεννημένος γι' αυτό. Κρίσος. Και έφαγε και καναπεδάκι πριν, καθήμενο στο καναπεδάκι του, πήγε ο κύριος